Καλημέρα φίλοι της ΑΝΕΛ. 6 Μαρτίου σήμερα και ήρθαμε να κάνουμε την πρώτη επιθεώρηση στα Μελίσια μετά το χειμώνα. Είχαμε αρκετό καιρό να έρθουμε να τα δούμε, οπότε πάμε να δούμε τι έχουν κάνει τα κορίτσια μας. Χρησιμοποιώ τον ατμοποιητή καπνιστήρι. Αυτή την περίοδο το χρησιμοποιώ με το συμβατικό τρόπο, χρησιμοποιώντας την μπαταρία και χωρίς τη χρήση σπίρτων ή αναπτήρα. Βάζω κανονικά τις πευκοβελώνες. Συνδέω την μπαταρία και σε λίγα δευτερόλεπτα, όπως βλέπετε, ξεκινάει και ατμίζει. Βάζω στο πάνω μέρος τα νοπά, όπως ξέρουμε όλοι. Και πάμε να ξεκινήσουμε την επιθεώρηση. Ανοίγω το πρώτο μελίσι. Δεν έχω ιδέα τι θα δω. Φαίνεται ότι έχει μικρή κινητικότητα. Ανοίγω μικρό μελισσάκι. Για να δούμε τι έχει κάνει. Μικρό μελισσάκι. Φαίνεται ότι δεν έχει πολύ καλή κάλυψη. Για να δούμε όμως τι θα δούμε. Πρώτο πλαίσιο εξωτερικό. Φαίνεται ότι έχει κάποιες στροφές και έτσι είναι πράγματι. Όπως θα δείτε είναι ένα πλαίσιο το οποίο έχει γύρι. Πάμε παρακάτω. Δεύτερο πλαίσιο. Φαίνεται από πάνω ότι έχουν βάλει γόνο. Έχει γεννήσει η βασίλισσα. Για να το δούμε. Πράγματι έχει γεννήσει. Η έκταση του γόνου είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Φτάνει μέχρι εδώ. Έχει ξεκινήσει η άνοιξη. Η βασίλισσα έχει μεγαλώσει τη γέννα της. Και εδώ. Περιμετρικά θα δούμε κάποιες γύρες επίσης. Τη βασίλισσα σε αυτό το πλαίσιο δεν τη βλέπουμε. Μια γρήγορη ματιά για την κατάσταση των μελισσιών όσον αφορά το βαρόα. Πάμε στο επόμενο πλαίσιο. Αναμένεται και εδώ γόνος. Πράγματι και εδώ έχει γεννήσει η βασίλισσα. Βλέπουμε κλειστό και ανοιχτό. Καλή κάλυψη από τις μέλισσες. Βλέπουμε και κάποιες γυροσυλλέκτρες. Έχουν στα ποδαράκια τους γύρι. Και εδώ καλή εικόνα. Το μελίσι φαίνεται ήρεμο. Μικρό αλλά ήρεμο. Δεν βλέπουμε τη βασίλισσα ούτε σε αυτό. Μπορεί και να μην τη δούμε βέβαια, δεν μας πειράζει. Μας ενδιαφέρει να δούμε την κατάσταση του μελισσιού. Σε δύο πλαίσια λοιπόν μέχρι στιγμής ο γόνος. Και πάμε και σε αυτό. Θα τις βγάλουμε λίγο από εδώ να δούμε τι έχει. Φαίνεται ότι δεν έχει γεννήσει εδώ. Έχει κάποια κελάκια με γύρι πάλι. Κυρίως στροφή λοιπόν. Και το μελισσάκι είναι μέχρι εδώ. Μπορώ να το σφίξω το μελίσι, δεν θα το κάνω, όμως οι θερμοκρασίες και τις επόμενες ημέρες φαίνεται ότι είναι ικανοποιητικές, οπότε ο γόνος που υπάρχει θα εκολαφθεί. Θα ξεκινήσουμε σε λίγες ημέρες και τις διεγερτικές τροφοδοτήσεις, οπότε θα αναπτυχθούν, θα καλύψουν καλύτερα τα πλαίσια. Το μόνο που θα κάνουμε είναι για ασφάλεια, γιατί έχουμε ακόμα κάποιες χαμηλές θερμοκρασίες το βράδυ, να τοποθετήσουμε μία τροφή από πάνω για ασφάλεια, αν και φαίνεται ότι έχει κάποια αποθέματα,
Θα βάλουμε επιπλέον να νιώσει ασφάλεια το μελίσι. Κλείνουμε και πάμε στο επόμενο να δούμε τη συνέχεια. Για να δούμε τι έχουμε και εδώ. Και εδώ η κινητικότητα είναι μικρή. Μικρό μελισσάκι είναι και αυτό. Για να δούμε. Πολύ μικρό. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει. Μικρή κάλυψη, λίγο κόσμο. Βλέπετε κι εσείς. Για να δούμε. Εδώ λοιπόν είναι ένα πλαίσιο με τροφή και γόνο. Και γόνο έχει πετάξει η βασίλισσα και να η βασίλισσα. Τι βλέπουμε εδώ. Ο γόνος επεκτείνεται σε αυτή εδώ την περιοχή. Περιμετρικά βλέπουμε κελιά τα οποία έχουν γύρι και πιο πέρα βλέπετε ότι υπάρχει μέλι. Βλέπουμε τη βασίλισσα η οποία ψάχνει κελάκι να γεννήσει. Βλέπουμε και τις παραμάνες που την ακολουθούν για να την περιποιηθούν, να τη φροντίσουν. Βλέπουμε τις κινήσεις της. Εδώ κάποιες εργάτριες φροντίζουν για τη γύρι. Εδώ για το μέλι που υπάρχει στα εξωτερικά κελιά. Το μελίσι φαίνεται πάλι καθαρό, σαν πρώτη εικόνα όσον αφορά το άκαρη βαρόα. Είναι ήρεμο, έχει αποθέματα. Και εδώ που ξύσαμε το σφραγισμένο μέλι, βλέπουμε κάποιες εργάτριες που πήγαν κατευθείαν να τραφούν. Πάμε να συνεχίσουμε. Η εξωτερική πλευρά δεν έχει κάτι. Το βλέπετε εδώ. Δειλά-δειλά παρατηρούμε και τα πρώτα κυφινοκέλια σε αυτό το μελίσι. Βλέπετε εδώ τα θολωτά σε σχέση με τα εργατικά που βλέπετε παραδίπλα, που είναι επίπεδα. Παρατηρούμε κάποιες εδώ πέρα, κοιτάξτε εδώ, μία από τις γύρω συλλέκτριες. Έχει χώσει του μουσούδα της μέσα στο κελί, για να μπορέσει να προετοιμάσει το κελί που θα υποδεχθεί τη γύρι. Εδώ. Πάμε να δούμε και την άλλη πλευρά. Παρόμοια κατάσταση. Βλέπουμε και εδώ κυφινοκέλια. Σημάδι ευημερίας για την κυψέλη. Η ύπαρξη των κυφίνων. Μικρό μελισσάκι, αλλά θα αναπτυχθεί σιγά σιγά και με την τροφοδοσία που θα κάνουμε τις επόμενες ημέρες, τη διαγερτική. Αυτό το πλαισιάκι βλέπουμε έχει τροφές, δεν έχει αναπτύξει εδώ τη γέννα της η βασίλισσα. Έχει γύρι και μέλι. Θέλει λίγο σφίξιμο αυτό το μελίσι για να μπορέσει να διαχειριστεί καλύτερα το χώρο του. Και σιγά σιγά και με τις τροφοδοτήσεις, αφαιρούμε ένα πλαίσιο, σιγά σιγά με τις τροφοδοτήσεις θα πάρει τα πάνω του. Τοποθετούμε λοιπόν και εδώ μία τροφή. Βάζουμε λοιπόν την τροφή και πάμε στο επόμενο. Επόμενο μελισσάκι. Βλέπουμε απ' έξω ότι είναι μικρό. Βλέπουμε επίσης την ύπαρξη κυρόσκορου, οπότε το μελίσι είναι σχετικά αδύναμο. Φαίνεται όμως ότι είναι καλύτερο από ό,τι περίμενα. Για να δούμε. Το πρώτο πλαίσιο έχει σχετικά καλή κάλυψη. Όχι, τελικά. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Φαίνεται ότι έχει γεννήσει ελάχιστα. Έχει λίγο πληθυσμό, λίγες τροφές. Φαίνεται ο βόμβος του
περίεργος. Έχει λοιπόν λίγο γόνο. Εδώ είναι ο γόνος, κλειστός γόνος και λίγο ανοιχτό, λίγη μικρή πληθυσμιακή κάλυψη. Επίσης, συνεχίζεται αυτός ο βόμβος. Καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά στο μελίσι. Και από αυτό, εδώ έχει ανοιχτό. Φαίνεται ωστόσο η βασίλισσα, τη βρήκαμε. Υπάρχει γόνος ημέρας, αυγό ημέρας. Μπορούμε να το δούμε σε αυτό το σημείο. Μπορούμε να δούμε όμως σε αυτά τα κελιά, βλέπουμε σε αυτό το σημείο διπλά αυγά. Βλέποντας το μέγεθος της βασίλισσας και την κατάσταση του μελισσιού, πιθανότατα να πρόκειται για μελίσι το οποίο είτε ξεχειμώνιασε με βασίλισσα ορφανή, η οποία γονιμοποιήθηκε τώρα από κάποιους κυφήνες και πιθανότατα να έχει ξεκινήσει τώρα τη γέννα της, δηλαδή να μην είναι όριμη βασίλισσα, οπότε γι' αυτό το λόγο να βλέπουμε αυτά τα διπλά αυγά. Η γέννα της σιγά σιγά θα στρώσει, θα του δώσουμε, αν επικρατήσει αυτό το σενάριο, θα της δώσουμε λίγο περιθώριο, λίγο χρόνο, θα σφίξουμε κι άλλο το μελίσι, θα του βάλουμε τροφή και θα δούμε σε επόμενη επιθεώρηση πώς θα πάει. Ένα ακόμα μελίσι, και αυτό μικρό είναι. Γενικότερα αυτό το μελισσοκομείο έχει μικρά μελίσια. Για να δούμε τι έχει κάνει αυτό. Μικρούλι μελισσάκι. Πάμε να δούμε την κάλυψή του, αν έχει κάποιο θέμα. Εξωτερικά το πλαίσιο αυτό έχει αρκετή τροφή, αρκετή γύρι όπως βλέπετε σε αυτό το σημείο, και να δούμε αν έχει πετάξει γόνο. Όχι, δεν έχει πετάξει γόνο η βασίλισσα. Ωστόσο αυτό που παρατηρούμε είναι μια σχετική ανησυχία. Βγάζουμε και το ξυλάκι που είχαμε βάλει για θεραπεία βαρόα κάποια στιγμή. Εδώ είναι ένα πλαίσιο με γόνο. Βλέπουμε ότι δειλά-δειλά έχει ξεκινήσει η βασίλισσα να γεννάει σε αυτό το σημείο και φαίνεται ότι έχει πετάξει κάποια αυγά σε αυτό. Απ' την όψη τους βλέπετε την ανησυχία τους στο πετάρισμα των φτερών. Να δούμε και την άλλη πλευρά. Παρόμοια εικόνα και κάποια κυφινοκέλια σε αυτό το σημείο. Σχετικά καθαρή η όψη τους. Αυγό ημέρας. Έχει γεννήσει και σήμερα. Πάμε να δούμε και το τελευταίο πλαίσιο. Δεν έχει τίποτα και κακοχτισμένο. Αλλά σε αυτό εδώ το σημείο έχουν βάλει λίγο μέλι. Βλέπετε σε αυτό το σημείο το πλαίσιο που λέμε κακοχτισμένο. Σε αυτό εδώ το σημείο πιθανότατα να έχει γίνει λάθος και από το μελισσοκόμο καθώς το κέρωνε. Οπότε να μην ευθύνονται απαραίτητα οι μέλισσες για το κακό χτίσιμο που προείπαμε. Κλείνουμε λοιπόν, αφού το είδαμε, είναι ήδη σφιχτό. Του δίνουμε την ευκαιρία και με την τροφοδοσία που θα ακολουθήσει να δούμε τι μπορεί να κάνει. Βάζουμε μία τροφή και προχωράμε.
Τελειώσαμε λοιπόν την πρώτη επιθεώρηση. Τα μελίσια σε αυτό το μελισσοκομείο είναι μικρά. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι έχουν περίπου 2 με 3 γόνους, έχουν καλή κάλυψη στα πλαίσια τους, έχουν λίγα αποθέματα, έχει ξεκινήσει η γυραιοσυλλογή. Βάλαμε για ασφάλεια βανίλια και από εκεί πέρα στην επόμενη επιθεώρηση θα κοιτάξουμε να δούμε την προσβολή που υπάρχει από βαρόα για να αποφασίσουμε τι θεραπεία θα κάνουμε και έπειτα να ξεκινήσουν και διαγερτικές τροφοδοτήσεις. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!